Ό,τι βλέπετε και από τη συμμετοχή του κόσμου υπάρχει μεγάλη ανταπόκριση και ιδιαίτερα χαρμόστηκε το γεγονός για μένα ότι συμμετέχουν πάρα πολλά παιδιά. Τα οποία θα μάθουν βέβαια για όσα δεν ξέρουν, έτσι. Βεβαίως θα μάθουν και τα περισσότερα από αυτά συμμετείχαν και στις άλλες δραστηριότητες. Όπως για παράδειγμα το αλόνι, το οποίο είχε να λειτουργήσει περίπου 40 χρόνια και με αρκετό κόπο αξιοποιήθηκε και έγινε όπως είναι τώρα. Βέβαια το πέρασμα του χρόνου έχει αφήσει τα σημάδια του. Φαίνονται κάποιες τίκλες που λείπουν, περιμετρικές. Έχουμε ξεκινήσει το πρωί, τα άλογα γύριζαν γύρω-γύρω και από τις δύο κατευθύνσεις. Θα ακολουθήσει το λίχνισμα, θα ξεχωρίσει δηλαδή το στάχι, το σιτάρι από το άχυρο. Στη συνέχεια θα πάμε σε παραδοσιακό μήλο να το αλέσουμε και η τελευταία μας εκδήλωση που θα προσφέρουμε προϊόντα από την παραγωγή μας, από το σιτάρι μας στον κόσμο και θα γίνει και μια προβολή φωτογραφιών όλων αυτών που έχουμε, όλων των δραστηριοτήτων που έχουμε κάνει. Θα ήθελα να αναφέρω ότι αυτό το CD με τις φωτογραφίες, με τη βοήθεια φορέων του νομού μας, οικονομική στήριξη δηλαδή, θα μοιραστεί σε όλα τα σχολεία της πρωτοβάθμιας, ώστε όλες αυτές οι γνώσεις και η εμπειρία να μην μείνουν μόνο στα όρια του χωριού μας ή των μελών του Πολιτιστικού Συλλόγου, να μπορούν να αξιοποιηθούν από όλους τους εκπαιδευτικούς τουλάχιστον της πρωτοβάθμιας του νομού Μεσσηνίας. Να ευχαριστήσω για άλλη μια φορά τα μέλη μας για τη συνδρομή τους, αλλά και τους παρευρισκόμενους που μια τέτοια ηλιόλουστη μέρα προτίμησαν να έρθουν να παρακολουθήσουν το αλώνισμα παρά να καταφύγουν σε κάποια παραλία. Αυτή τη δουλειά την ξέρεις από μικρό παιδί νομίζω. Την ξέρω από το 55. Θέλεις να μας πεις δύο λόγια πώς ξεκινάει όλη η διαδικασία και φτάνουμε στο αλώνισμα και τι κάνουμε μετά, πώς γινόταν παλιά η δουλειά? Παίρναμε το στάρι με τα ζώα εκεί, με τα βόλια από πίσω 3-4 γυναίκες σχαλίζανε τα αυλάκι. Εν συνεχεία μετά ρίχναμε λίγα λιπάσματα. Μετά την άνοιξη τα βοτανίζαν οι γυναίκες με τα χέρια, κάνοντας ζεστάνια διάφορα χόρτα από μέσα από αυτό. Στο θέρο το θερίζαμε, το βάζαμε δεμάτια στα λόγια, τα αφήναμε λιαζότανε καμιά 2-3 ημέρες. Διάλεγα μια μέρα καλή να μην βρέχει. Εν συνεχεία τα λονίζαμε όπως βλέπετε εδώ στα λόγια, τώρα βάλαμε τα ζώα μέσα. Από εκεί το μαζεύαμε ένα σωρό και κοιτάγαμε κατά ποια μεριά φυσάει, από πού φυσάει ο αέρας. Το σηκώναμε ψηλά με τα δικριάνια, λοιπόν το άχυρο το έπαιρνε ο αέρας. Αυτό είναι το λίχνισμα που λέγεται. Το λίχνισμα, ναι. Το πήγαινε 2-3-4 μέτρα παραπλεύρο και το στάρι όλο πίσω μέχρι το τέλος που έμενε το στάρι. Από εκεί το παίρναμε με το φτιάρι, το σηκώναμε πάλι ψηλά το στάρι. Από εκεί το ρίγναμε στο δρυμόνι με τρύπες περίπου ενός δαχτύλου. Δρυμόνι είναι το κόσκινο? Όχι το κόσκινο. Κάτι σαν κόσκινο. Κάτι σαν κόσκινο, με μεγαλύτερες τρύπες. Ναι. Το οποίο έπεφτε κάτω. Από εκεί το σακιάζαμε, το πηγαίναμε στο σπίτι. Και οι γυναίκες εκεί το καθαρίζανε με το κόσκινο. Μετά το πλένανε. Το πηγαίναμε στο μήλο και βγαίνει το πίτρο 20% φέρνει και το αλεύρι 80%. Αυτό ήταν. Το οποίο ήταν το άμυλο, δεν είχε φύγει από μέσα όπως τα σημερινά αλεύρια να βγαίνουν το σιμιγάκι και τέτοια. Δηλαδή να το μια καλά. Georgie.
Κάνει πατρός θα μείνω, βασιλικός θα γίνω στο παράθυρι σου, στο παράθυρι σου. Πήγαινε έξω. Περίμενε. Αλλαγή. Αναγκαστική αλλαγή. Πήγαινε έξω. Έλα. Κάνει βόλτα στις αγάπης μου την πόρτα, το φεγγάρι κάνει κύκλο στις αγάπης. Πες μας Βαρβαβασίλη, πώς κάνατε όλη αυτή τη δουλειά παλιά, όταν ήσουν πιο νέος? Αυτά τα πράγματα κουβαλάγαμε από το βουνό, τα άχερα στα κατόγια. Με αυτά τα δίχτυα? Με αυτά τα δίχτυα, τα λεγόμενα γιαργάτια. Γιαργάτια. Γέργατα. Μάλιστα. Και τα φτιανε ένας από την Καστάνια, ο οποίος λεγότανε Λοστρόμος. Θέλουμε να μας πεις πώς σπέρνατε, πώς τα κουβαλάγατε την εποχή εκείνη. Σπέρναμε, Και με τι? σπέρναμε από τον Οκτώβρη μέχρι τα Αγιοφιλίππου. Όλο αγροτικά χτήματα. Στο τέλος, όταν σου πέσε κάτι χάμω, όταν φερίζαμε για να έχουμε πλησίον τα άχερα, να μην κουβαλάμε καλύτερα, να μην παίρναμε τα δεμάτια από την Τζεσφίνα, από τον αυλό, από την Βαθιαλάκα, τα φέρναμε εδώ κάτω και τα λονίζαμε, βάναμε 4 δέματα, 4 δεμάτια από 3 αγκαλιές το κάθε δεμάτι. Τα σφίγγαμε με το δεματόσφινο και βάναμε 4 δεμάτια, 2 από την μια μεριά, 2 από την άλλη. Τα φέρναμε εδώ κάτω, τα ξεφορτώναμε, αλλά είχαμε στάρια όμως, όχι σαν τώρα τα στάρια. Τούτος ο σπόρος δεν είναι καλός νόμος. Αν ήταν στάρι μαυραγάνι, θα έκανε 500 κιλά στάρι και το σπυρί θα ήταν σαν του, όπως το σπυρί του έπρεπε να είναι όπως το μαντερίνι το κουκούτσι, η χρονιά που πήγε φέτος. Αλλά τούτο εδώ είναι σαν να γίνει, ξέρω, τα κουβαλάγαμε από πάνω από τον Αγιώργη κάτω, με βατούς δρόμους, δεν υπήρχε ούτε δημόσιος τίποτα, και τα φέρναμε από κάτω, τα αγωνίζαμε, να μην τα στρώνε για τα ζωντανά, διότι αργούγαμε να τα αγωνίσουμε, τα φέρναμε από κάτω, ήταν πυλαμένα. Πόσες ώρες δρόμο κάνατε? 2,5 ώρες. 2,5 ώρες, Αν δεν φύσεγε αέρα, για μια εβδομάδα μπορεί να στενά μέσα και περίμενε τον αέρα. Να φυσήξει. Για μια εβδομάδα. Για να φύγει το άκυρο. Για να φύγει το άκυρο, βέβαια. Για μια εβδομάδα μπορούσε να κρατήσει εκεί τους ανθρώπους, 3-5 ανθρώπους μέσα στα λόγια. Δύσκολο λοιπόν το ψωμί τότε, έτσι. Πολύ δύσκολο. Και κοιτάει με λοξές ματιές. Δεν μπορώ μανούλα, δεν μπορώ, άσυρε να φέρεις το γιατρό. Άσυρε να φέρεις το γιατρό, θα πεθάνω η μαύρη με βαστό. Αγάπησα μάνα μ' αγάπησα, πικρά η δόλια το
πικρά ειδόλια το μετανιώσα. Αχ μανούλα μου δε σ' ακούσα. Πίστεψα μαναντίνου αλήθεια, τώρα είμαι άρρωστη βαριά. Τώρα είμαι άρρωστη βαριά, θα πεθάνω